δικά μας δικαιώματα που έχουν πάρει σε ένα βράδυ πίσω. Δεν θα τους αφήσουμε σε χλωρό κλαρί. Δεν θα τους αφήσουμε σε ησυχία. Αν πρόκειται να μας βάλουν αυτό το μίσος που θέλουν να σπείρουν ότι οι ξένοι φταίνε για όλα, είναι γελασμένοι. Η πλουτοκρατία και ο καπιταλισμός φταίει για αυτά που τραβάμε εδώ πέρα. Η εργατική τάξη θα είναι νικητής στο τέλος αυτού του δρόμου. Και πάρτε καλά υπόψη σας όλοι αυτοί και αυτοί που ήρθαν σήμερα εδώ και μας παρακολουθάνε και νομίζουν ότι θα φοβηθούμε. Δεν φοβόμαστε κανέναν. Δεν σκιαζόμαστε κανέναν. Πρέπει να καταλάβουν και αυτοί ότι είναι παιδιά της εργατικής τάξης με 600 και 700 ευρώ που κάνουν 2 και 3 δουλειές για να τα βγάλουν πέρα. Δεν είναι μόνο αστυνομικοί, είναι και αυτοί οι εργάτες που πληρώνονται από εμάς και πρέπει να μας σέβονται. Να μας σέβονται και εμείς θα τους σεβόμαστε αν αγαπάνε την εργατική τάξη. Αλλιώς θα μας βρούνε απέναντί τους. Σας καλώ όλους μαζί να πάμε αυτή την πορεία μέχρι το αστυνομικό τμήμα. Να καταγγείλουμε και να απαιτήσουμε να αφήσουν τους συναδέλφους μας έξω και να μην τους κρατάνε μέσα. Καταγγέλουμε και το έχουμε ξαναπεί. Εμείς έχουμε πει ότι δεν χρειάζονται φυλακές για τους εργάτες. Αυτό που κάνανε στην Αμυγδαλέζα και σε άλλα μέρη είναι φυλακές, είναι καταδίκη, είναι ντροπή που σήμερα παντρώνουν τους εργάτες λες και είναι σκυλιά για πέταμα. Και λέμε να τους βάλουνε, να τους δώσουνε χαρτιά, να είναι νόμιμοι, να δουλέψουνε, γιατί όταν τους είχαν ανάγκη δεν λέγανε κουβέντα. Τώρα που κοπήκαν οι δουλειές όλοι τους φταίνε. Δεν φέραν οι ξένοι εργάτες την ανεργία. Ο καπιταλισμός έφερε την ανεργία για να κάνει τους εργάτες να είναι δούλοι. Αλλά αυτό κοιμώνται και οι εργάτες θα το αποτινάξουν από πάνω. Γρήγορα θα είμαστε εμείς στην εξουσία. मुझे मनो उम्मीद है कि तुम ये बातें समझिया ने वीरो सारे पे कहते ने जिस तरह उन्हें पेत्रो ने पैगाम दिता है, लेको ने पैगाम दिता है। पैगाम में कोई बात है कि तुसी ते ऐसी मजदूर और कट्ठे हैं ते इस वास्ते बराए मेहरबानी दिन ना तकिया करो, रात ना तकिया करो और सानू आवाज दिया करो ते फिर वीरो मददगार भी होवे ते तुहाडे करीब मदद करने वाला भी होवे ते फिर मदद ना लईए ते फिर सुस्ती है ना, सुस्ती नू ठुड्डा मार दो, दफा दूर कर दो। थाई चला तोरा ना मिली